σας υποδεχτούμε εδώ με τον Δήμαρχο, κάνουμε πράξη τη συνεννόηση. Για αυτό το έργο η Διευθύντρια είναι έργο δικό. Πίσω Μάρια. Πάμε. Δεν πειράζει. Ό,τι τραβήξεις από εδώ, δεν πρέπει να πας. Είναι αυτό από κάτω. Gracias.
Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, κυρία Παυλοπούλου, κυρίες και κύριοι προσκεκλημένοι, αγαπητά μας παιδιά που καταφέρατε από την αρχή της εκδήλωσης να μας συγκινήσετε. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση που διοργανώνει ο Δήμος Χαϊδαρίου με τη Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης ΓΑΜΑ Αθήνας και τον κύριο Σπύρο Μερκούρη, πρόεδρο της οργάνωσης Ορίζοντες Ανθρωπιστικές και Πολιτιστικές Δράσεις, υπό την αιγίδα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Μια εκδήλωση που έχει σαν στόχο την ανάδειξη του προσφυγικού προβλήματος, τις αιτίες που το γεννούν, την ευαισθητοποίηση του λαού μας και την ενεργοποίησή του για να στείλει ένα μεγάλο, ηχηρό μήνυμα φιλίας, συναδέλφωσης, αλληλεγγύης και ανθρωπιάς. Για να απομονωθούν όσοι προσπαθούν με διάφορες προφάσεις να περάσουν στην κοινωνία το δηλητήριο του ρατσισμού, της ξενοφοβίας, του μίσους και του διαχωρισμού των ανθρώπων ανάλογα με το χρώμα τους, τη θρησκεία, την εθνικότητά τους. Γιατί όμως χιλιάδες οικογένειες με τα παιδιά παραμάσχαλα και τους γέρους με τις παγκούρες και τα καροτσάκια παίρνουν τον δρόμο της προσφυγιάς, βιώνοντας καθημερινά την αγωνία της επιβίωσης. Περπατάνε ατέλειωτα χιλιόμετρα πάνω σε καυτράχαλα βουνά, σε επικίνδυνες περιοχές, δίνουν όλο το βιος τους στους διακινητές για να περάσουν τη θάλασσα. Μια θάλασσα με λατωματικές βάρκες και ψεύτικα σωσίβια. Σίγουρα δεν το κάνουν χωρίς λόγο. Κι όσοι γλίτωσαν και δεν θαλασσοπλήγηκαν, στιβάζονται σε ακατάλληλους καταβλισμούς και περιμένουν ατέλειωτους μήνες μήπως και μπορέσουν να πάνε στις χώρες που έχουν επιλέξει για τον τελικό προορισμό τους. Και αυτοί οι συνάνθρωποι μας, πριν από λίγο καιρό, ζούσαν ειρηνικά στην πατρίδα τους. Είχαν τις δουλειές τους, τα παιδιά τους πήγαιναν στο σχολείο, έπαιζαν, γελούσαν, διασκέδαζαν, αγαπούσαν τα χωριά και τις πόλεις τους, ερωτεύονταν, έκαναν όνειρα για το μέλλον.
ένα μέλλον που τους το στερούν, που μοιάζει πλέον αβέβαιο, που έρχεται σαν εφιάλτης, σαν επίγεια κόλαση με πόνο, δάκρυα, αίμα και καταστροφή. Μπορεί κανείς να σκεφτεί τι έχουν δει αυτά τα παιδικά ματάκια όλα αυτά τα χρόνια και πώς μπορούν κάποιοι να κλείνουν τα δικά τους μάτια, να κάνουν τάχα ότι δεν συμβαίνει τίποτα, να αθωώνουν όσους στέλνουν για αυτή την κατάσταση. Εμείς στο Δήμο Χαϊδαρίου έχουμε άλλη άποψη. Επαναλαμβάνουμε, κανείς δεν επιλέγει να γίνει πρόσφυγας, να ξεριζωθεί από τη χώρα του, να περιφέρεται μέσα σε κακουχίες και κινδύνους. Σε ποια πέτρα, σε ποιο χώμα να ριζώσεις τώρα πια, και από το θάνατο ακόμα πιο πικρή σε προσφυγιά. Έγραφε πριν από λίγα χρόνια ο Πυθαγόρας, αναφερόμενος στο δράμα των δικών μας προσφύγων, των Ελλήνων του 1922. Έτσι και τότε, διωγμένοι και κυνηγημένοι, με τα παιδιά στα χέρια και τον πόνο στην καρδιά, πήραν τον δρόμο της προσφυγιάς οι Έλληνες της Μικράς Ασίας. Η απελπισία των ανθρώπων να γλιτώσουν από την εξαθλίωση και τον πόλεμο δημιουργεί τα καραβάνια των προσφύγων και των μεταναστών. Είναι αποτέλεσμα των ιμπεριαλιστικών πολέμων, των μεγάλων συμφερόντων για τον έλεγχο των πλουτοπαραγωγικών πηγών, του αντιφάγου αγώνα δρόμου που κάνουν μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι για να αυξήσουν την κερδοφορία τους. Είναι αποτέλεσμα γεωπολιτικών σχεδιασμών για τον έλεγχο της οικονομίας, της ενέργειας, των μεταφορών και περιοχών στρατηγικής σημασίας. Μια χούφτα ανθρώπων πλουτίζει πάνω στο αίμα των λαών. Και αφού διαλύσουν, ισοπεδώσουν, συνθλίψουν μια χώρα, έρχονται πάνω στα ματωμένα ερείπια να μιλήσουν για την ανοικοδόμηση και την ανασυγκρότηση. Το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η ΗΠΑ, όπως και οι άλλες καπιταλιστικές χώρες, η κάθε μια για τα δικά της συμφέροντα, παίρνουν μέρος στις επεμβάσεις, στα εγκλήματα, στους βομβαρδισμούς, στις καταστροφές. Είναι η ηθική αυτουργοί, αλλά και οι εκτελεστές διαχρονικών εγκλημάτων σε βάρος των λαών. Μεγάλες ευθύνες όμως έχει και η κυβέρνηση της χώρας μας, που εμπλέκεται δίνοντας στρατιωτικές βάσεις και κάλυψη για τις επεμβάσεις, και γιατί στηρίζει τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δημιούργησαν τις συνθήκες εγκλωβισμού των προσφύγων στην Ελλάδα. Εξοχότατε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, από την πρώτη στιγμή που ζητήθηκε από το Δήμο Χαϊδαρίου να συνενέσει για να δημιουργηθεί κέντρο φιλοξενίας στο Σκαραμαγκά, η Δημοτική Αρχή τοποθετήθηκε άμεσα και με σαφήνεια ότι θα κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να βοηθήσει, ζητώντας παράλληλα να δημιουργηθούν οι καλύτερες προϋποθέσεις διαμονής. Καλέσαμε επίσης όλους τους φορείς, τα σωματεία, τους συλλόγους, το λαό της πόλης μας, να δείξουν αγάπη, φροντίδα και συμπαράσταση στις οικογένειες και στα παιδιά, σε όλους τους ταλαιπωρημένους συνανθρώπους μας, και να συγκεντρώσουν τα απαραίτητα είδη πρώτης ανάγκης για την ανακούφιση των προσφύγων. Η ανταπόκριση ήταν συγκινητική. Έχουν παραδοθεί πολλοί τόνοι με τρόφιμα, παιχνίδια, φάρμακα, ρούχα, που μαζεύτηκαν από συλλόγους, σχολεία, απλούς ανθρώπους που έδιναν από το ειστέρημά τους. Έγιναν εκδηλώσεις μέσα στο χώρο διαμονής των προσφύγων για παιδιά και για μεγάλους. Βοηθήσαμε για να λυθούν αρκετά προβλήματα υποδομών. Αυτό επίσης που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι η αποδοχή της λειτουργίας του κέντρου φιλοξενίας στο Σκαραμαγκά είναι καθολική από όλους τους χαϊδαριώτες. Στο Χαϊδάρι δεν πέρασε, ούτε θα περάσει ο φασισμός. Γιατί η πόλη μας ξέρει τι σημαίνει προσφυγιά. Χαϊδάρι σημαίνει ξεριζωμένοι και κυνηγημένοι πόντιοι, νεοφωκαείς και μικρασιάτες, που ήταν και οι πρώτοι κάτοικοι της πόλης μας. Σημαίνει εσωτερικοί μετανάστες από τη Χίο, την Κρήτη, τη Θεσσαλία, την Ήπειρο, τη Μακεδονία. Σημαίνει Πακιστανοί μετανάστες, που έχουμε πολλούς στο Χαϊδάρι εδώ και πολλά χρόνια, που υδρώνουν για το μεροκάματο στα ναυπηγεία, σε βιοτεχνίες της περιοχής και στα εργοστάσια του θριάσιου πεδίου. Το Χαϊδάρι όμως έχει κι άλλες μνήμες, σκληρές, οδυνηρές, από τη λειτουργία του στρατοπέδου συγκέντρωσης και του Μπλοκ 15 την περίοδο της κατοχής. Τόπος μαρτυρικός,
Χιλιάδες Έλληνες πατριώτες αγωνιστές βασανίστηκαν, μεταφέρθηκαν στα στρατόπεδα συγκέντρωσης και θανάτου της Γερμανίας ή εκτελέστηκαν δίνοντας τη ζωή τους για την αξιοπρέπεια και τη λευτεριά. Θέλω και από αυτό το βήμα, με τον πιο επίσημο τρόπο, να ευχαριστήσω όλους όσους έχουν βάλει έστω και ένα λιθαράκι για να χτίσουμε το τείχος προστασίας και αλληλεγγύης προς τους πρόσφυγες. Ιδιαίτερη αναφορά θα ήθελα να κάνω και στους συλλόγους της Αφέας Καραμαγκά, που βοήθησαν πολύ για να μην υπάρχουν αρνητικές αντιδράσεις. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους Ολυμπιονίκες, τους αθλητές και τους παράγοντες του αθλητισμού που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας την Πέμπτη και βοήθησαν στην ανάδειξη της αλληλεγγύης στους πρόσφυγες. Όλη αυτή η προσφορά των μαζικών φορέων, των εκπαιδευτικών, των συλλόγων γονέων, των εθελοντών, των αθλητών, όλες οι δράσεις που έχουν γίνει λειτουργήσαν ευεργετικά για να έχουμε αυτές τις υπέροχες εικόνες από την υποδοχή των προσφυγόπουλων που ξεκίνησαν προχθές την Παρασκευή τα μαθήματα σε 2 δημοτικά σχολεία της πόλης μας. Στιγμές συγκίνησης, ομορφιάς αλλά και ανάτασης, αφού αποδείχθηκε ότι η ανθρωπιά μπορεί να τσακίσει το φασισμό, να δώσει χρώμα στα όνειρα των παιδιών, να βοηθήσει να ανθίσουν πολλά λουλούδια. Σε λίγο θα γίνει η αποκάλυψη του έργου ζωγραφικής που έκαναν τα παιδιά προσφυγόπουλα και μαθητές του 8ου Δημοτικού Σχολείου και ήταν η αφορμή για να γίνει η σημερινή εκδήλωση. Θα έπρεπε να δουν όλοι πώς επικοινωνούσαν τα παιδιά ζωγραφίζοντας πάνω στο καμπά, χωρίς να γνωρίζουν το ένα τη γλώσσα του άλλου. Πώς υποδέχτηκαν τα παιδιά τους νέους συμμαθητές τους. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, αγαπητά μας παιδιά, κυρίες και κύριοι που τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας στη σημερινή μας εκδήλωση. Οι μικροί μαθητές μας και οι μαθητές προσφυγάκια μας απόψε το βράδυ επιθυμούν να γίνουν πρεσβευτές πανανθρώπινων αξιών όπως ο σεβασμός, η αλληλεγγύη, η ειρήνη, η φιλία, η αδελφοσύνη. Οι μαθητές μας δούλεψαν όσο διήρκησαν οι δράσεις με ενθουσιασμό, αγώγιστα, προτάσσοντας τη λέξη συνεργασία και αποδοχή, στέλνοντας το μήνυμα ότι η ελπίδα δεν πεθαίνει ποτέ, αρκεί να πιστέψουμε σε αυτήν, ότι η αληθινή ουσία της ζωής είναι ο αγώνας για ό,τι πολυτιμότερο έχει ο άνθρωπος, τις αξίες και τα ιδανικά του. Ότι αν θέλουμε να λεγόμαστε άνθρωποι, θα πρέπει να μην σταματήσουμε ποτέ να αγωνιζόμαστε για την ειρήνη και το δίκαιο. Για τη σημερινή εκδήλωση θα πρέπει να ευχαριστήσουμε πάρα πολλούς που συνεργάστηκαν, όμως πριν θα πρέπει να πω ότι όλες οι δράσεις στα σχολεία υλοποιήθηκαν στο πλαίσιο της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης για το περιβάλλον και την αειφορία πάνω σε ζητήματα ανθρωπίνων και κοινωνικών σχέσεων. Στόχευαν στην ενίσχυση του περιβαλλοντικού και πολιτικού γραμματισμού των μαθητών και μαθητριών μας με κυρίαρχες τις έννοιες της κοινωνικής δικαιοσύνης, της αλληλεγγύης και της δημοκρατίας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους συνέβαλαν στο σχεδιασμό και την υλοποίηση αυτού του εγχειρήματος. Οι μαθητές από τα δημοτικά σχολεία και τα νηπιαγωγεία της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Διεύθυνσης ΓΑΜΑ Αθήνας, με χρώματα και αγάπη στέλνουν το δικό τους μήνυμα, φιλοτεχνώντας τα όνειρα και τις ελπίδες τους για το μέλλον το δικό τους και των άλλων παιδιών του κόσμου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους συναδέλφους για τη συμμετοχή τους στην έκθεση ζωγραφικής που έχει στηθεί σε αυτή την αίθουσα. Οι φωνές των μαθητών μας ενώθηκαν ήδη με τις φωνές των μαθητών μέσα από το Κέντρο Φιλοξενίας Προσφύγων Σκαραμαγκά και ομορφαίνουν τη σημερινή εκδήλωση υπό την καθοδήγηση της κυρίας Ελευθερίας Κουρούνη, εκπαιδευτικό μουσικής, που με θέρμη και ενθουσιασμό δούλεψε με τους μαθητές στο σχολείο και στη δομή Σκαραμαγκά. Επίσης να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δημήτρη Αντρώνη, εκπαιδευτικό μουσικής από το 10ο Δημοτικό Σχολείο Ελευσίνας, για τη βοήθεια
καλλιτέχνημα που δημιουργήθηκε πάνω σε ένα καμβά 7x3 συντονίστηκε και καθοδηγήθηκε από τον εικαστικό συνεργαζόμενο μέλος της Σχολής Καλών Τεχνών, κύριο Θωμά Οικονομάκο, και ολοκληρώθηκε με τη σπουδαία και ουσιαστική συνεργασία του εξαιρετικού εκπαιδευτικού του 8ου Δημοτικού Σχολείου Χαϊδαρίου, κύριου Χονδρογιάννη Βασίλη. Όμως κυρίως θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Σπύρο Μερκούρη, εμπνευστή της ιδέας, τον δήμαρχο κύριο Σελέκο και τον αντιδήμαρχο κύριο Καραγιάννη για τη στήριξη όλων των δράσεων, τον διευθυντή εκπαίδευσης, τον κύριο Αδάμ Στάμου, για την αμέριστη βοήθειά του, τη συντονίστρια εκπαίδευσης του Κέντρου Φιλοξενίας Προσφύγων Σκαραμαγκά, κυρία Γκαλίνα Αλτουχόβα, καθώς και τον υπεύθυνο του Hope School, κύριο Ντία Ορφαλή, της δομής για τη βοήθεια με τους μαθητές προσφυγάκια, τις διευθύντριες του 3ου και 8ου Δημοτικού Σχολείου Χαϊδαρίου, κυρία Ειρήνη Φιλανάκη και Παναγιώτα Καρδέλη, και του Συλλόγου Διδασκόντων που στήριξαν όλη αυτή την προσπάθεια. Το Σχολικό Σύμβουλο, κύριε Ιγνάτιο Καράμινα, που στήριξε και ενίσχυσε τους εκπαιδευτικούς. Και τέλος, θα ήταν μεγάλη παράληψη να μην δώσουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κυρία Δέσποινα Παριτιμιάδο από το Δήμο Χαϊδαρίου και την κυρία Εύη Κότα, εκπαιδευτικό και την πολύτιμη βοήθειά τους. Όμως, πρωτού καλέσω τον Διευθυντή Εκπαίδευσης για ένα σύντομο χαιρετισμό, θα ήθελα να μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω και να υποδεχτώ τα προσφυγάκια μας, τα παιδιά μας που κέρδισαν τις καρδιές μας. My dear children, my loves, and there, I hope I feel blessed that I have been given the opportunity to meet you. You are important and strong, and we welcome you with love. Thank you for your cooperation. I'd like to thank your parents and your instructors. I hope to enjoy your participation in tonight's event, and closing, I want to say in your language. I say, Du Sederum Ahabek. I love you very much. Καλώ στο βήμα τον κύριο Στάμο Αδάμ, Διευθυντής Πρωτοβάθμιας Γάμμα Αθήνας. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας, κυρία Παυλοπούλου. Η απόψινή μας εκδήλωση, ο διάλογος μεταξύ των πολιτισμών ξεκινάει από τα παιδιά, είναι το αποκορύφωμα των δράσεων και προσπαθειών των μαθητών του σχολείου μας, που ξεκίνησε με την έναρξη του νέου έτους εν ώψη της υποδοχής των προσφυγόπουλων του χώρου φιλοξενίας του Σκαραμαγκά. Μακάρι ο διάλογος μεταξύ των πολιτισμών να άρχιζε από τα παιδιά σε ένα συνειδησιακό και ψυχολογικό πεδίο που δεν θα το είχαν κατακλείσει η φτώχεια, η ανέχεια, ο ξεριζωμός, η οικολογική απορρίμωση, η εκστρατεία της συμμαχίας των εκάστοτε προσήμων που καταστρέφουν φυλές, έθνη, λαούς κατά βούληση, οι φυλετικές έρηδες, οι εμφύλοι και θρησκευτικοί πόλεμοι. Όλα αυτά τα τραγικά και πρωτοφανή για εύπλαυτες παιδικές συνηθίσεις πρέπει εμείς οι Έλληνες να προσπαθήσουμε να εξαλείψουμε από τις ψυχές των φιλοξενούμενων παιδιών μας τώρα πλέον, πολύ δε περισσότερο που όπως διατυπωνίζουμε σε κάθε ευκαιρία, ότι είμαστε θεματοφύλακες των πανανθρώπινων αξιών του ελληνικού πολιτισμού. Και δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος προσέγγισης και εξαφάνισης κάθε δυσπιστίας από την κοινή καλλιτεχνική έκφραση, από τη συνδημιουργία. Μαζί όμως με τη φιλοξενία και την παιδεία που αρμόζει σε κάθε συνάνθρωπό μας, πρέπει να εμπεδώσουμε και το σεβασμό στις αρχές του πολιτισμού μας, τα θεμελιακά υπαρκτικά στοιχεία του ελληνισμού,
ώστε να μην παρατηρήσουμε στο μέλλον φαινόμενα σαν και αυτά ορισμένων νεοσυλλέκτων αλλοδαπής καταγωγής που ενώ έτυχαν της ελληνικής φιλοξενίας και η Ελλάδα τους απέγγιμε το τιμητικό τίτλο του Έλληνα πολίτη, σχηματίζουν υποχρεωτικά κάτω από την ελληνική σημαία τα σύμβολα άλλων οργανώσεων και οικονομεύουν την ακεραιότητα της πατρίδας. Φιλοξενούμε σαν ισότιμες ανθρώπινες παρουσίας όλα τα παιδιά των κατατρεγμένων. Όχι από το επίκαιρο ρεύμα τους από εθνοποίησης, αλλά γιατί σεβόμαστε πρωτίστως τις πανάχθειες υπαρκτικές αξίες του εθνικού μας σχηματισμού και διαπνεόμαστε από τις αρχές της δημοκρατίας, της αλληλεγγύης, της αγάπης, της προσφοράς. Αγαπάμε και ανοίγουμε τις δημόσιες λειτουργίες στους πρόσφυγες, γιατί έχουμε εμπεδώσει όλες αυτές τις αρχές. Προτάγματα της ελληνικής παιδείας που θέλουμε να διαγιστούν και να επηρεάσουν θετικά όλους τους ανθρώπους. Ελπίζω και εύχομαι, εκφράζοντας το πνεύμα και τη στάση όλων των εκπαιδευτικών της διεύθυνσής μας, ότι η κοινωνία και η πατρίδα θα βγουν από αυτή τη λειτουργία κερδισμένοι. Εμείς από την πλευρά μας, ως εκπαιδευτικοί, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να επεδοθεί αυτός ο σκοπός. Θέλω να εκφράσω τις ευχαριστίες μου προς όλους τους εκπαιδευτικούς και τους μαθητές μας, τους γονείς, την τοπική αυτοδιοίκηση και κάθε άλλο φορέα που συνέβαλαν σε αυτή την προσπάθεια, γιατί καταδείχνει ότι ένα σχολείο ανοιχτό στην κοινωνία προσφέρει και ποιοτικότερη μάθηση, αλλά και συμμετέχει βιωματικά και ουσιαστικά στις κοινωνικές λειτουργίες, δημιουργεί σύνολα, αποκλείει διαιρέσεις. Σήμερα μάλιστα που ως χώρα χρειαζόμαστε περισσότερο από κάθε άλλη φορά εθνική συνένεση. Η αίθουσα είναι μικρή για να μας χωρέσει. Μάλλον θα πάμε σε στάδιο την επόμενη φορά. Με το σύνθημα λοιπόν, ναι στην ειρήνη και όχι στον πόλεμο. Ναι στους πρόσφυγες και όλη στην προσφυγιά. Καλωσορίζουμε τα παιδιά μας. Προχθές στο Χαϊδάρι, αύριο στο Εγάλεο, μεθαύριο στο Περιστέρι και θα προσφέρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Κανένας δεν αφήνει την πατρίδα του εκτός αν πατρίδα είναι το στόμενος καρχαρία. Τρέχεις προς τα σύνορα μόνο να βλέπεις ολόκληρη την πόλη να τρέχει και εκείνη. Οι γείτονές σου τρέχουν πιο γρήγορα από σένα, με την ανάσα ματωμένη στο λαιμό τους. Το αγόρι που ήταν συμμαθητής σου, που σε φιλούσε μεθυστικά πίσω από το παλιό εργοστάσιο Τσίγκου, κρατά ένα όπλο μεγαλύτερο από το σώμα του. Αφήνεις την πατρίδα μόνο όταν η πατρίδα δεν σε αφήνει να μείνεις. Κανένας δεν αφήνει την πατρίδα εκτός αν η πατρίδα σε κυνηγά. Φωτιά κάτω από τα πόδια σου. Ζεστό αίμα στην κοιλιά σου. Δεν είναι κάτι που φαντάστηκες ποτέ ότι θα έκανες. Μέχρι που η λεπίδα χαράζει απειλές στο λαιμό σου. Και ακόμα και τότε ψέλνεις τον εθνικό ύμνο ανάμεσα στα δόντια σου και σκίζεις το διαβατήριό σου σε τουαλέτες αεροδρομίων, κλαίγοντας καθώς κάθε μπουκιά χαρτιού δηλώνει ξεκάθαρα πως δεν πρόκειται να γυρίσεις. Πρέπει να καταλάβεις ότι κανένας δεν βάζει τα παιδιά του σε μια βάρκα, εκτός αν το νερό είναι πιο ασφαλές από την ξηρά. Κανένας δεν καίει τις παλάμες του κάτω από τρένα, ανάμεσα από βαγόνια. Κανένας δεν περνά μέρες και νύχτες στο στομάχι ενός φορτηγού, τρώγοντας εφημερίδες. Εκτός αν τα χιλιόμετρα που ταξιδεύει συνέβη κάτι παραπάνω από ένα ταξίδι. Κανένας δεν στέλνεται κάτω από φράχτες. Κανένας δεν θέλει να τον δέρνουν, να τον λυπούνται. Κανένας δεν διαλέγει τα στρατόπεδα προσφύγων ή τον πλήρη σωματικό έλεγχο σε σημείο που το σώμα σου πονούσε, ή τη φυλακή, επειδή η φυλακή είναι ασφαλέστερη από μια πόλη που φλέγεται και ένας δεσμοφύλακας το βράδυ είναι προτιμότερο από ένα φορτηγό γεμάτο άντρες που μοιάζουν με τον πατέρα σου. Κανένας δεν θα το μπορούσε, κανένας δεν θα το άντεχε. Κανένα δάγμα δεν θα ήταν αρκετά σκληρό για να ακούσει τα «Γυρίστε στην πατρίδα σας μαύροι πρόσφυγες, βρωμομετανάστες, ζητιάνοι ασύλου, που ρουφάτε τη χώρα μας αράπηδες με τα χέρια πλωμένα, μυρίζετε περίεργα πολίτιστοι, κάνετε λίπα τη χώρα σας και τώρα θέλετε να κάνετε και τη δική μας». Πως δεν δίνουμε σημασία στα λόγια, στα αγρία βλέμματα, ίσως επειδή τα χτυπήματα είναι πιο απαλά από το ξεριζωμένο χεριού ή ποδιού. Ή τα λόγια είναι πιο τρυφερά από 14 άντρες ανάμεσα στα πόδια σου. Ή οι προσβολές είναι πιο εύκολο να καταπιείς από τα χαλίκια, από τα κόκαλα, από το κομματιασμένο κορμάκι του παιδιού σου. Θέλω να γυρίσω στην πατρίδα, αλλά η πατρίδα είναι το στόμενος καρχαρία.
πατρίδα είναι ικανή ενός όπλου και κανένας δεν θα άφηνε την πατρίδα, εκτός αν η πατρίδα σε κυνηγούσε μέχρι τις ακτές, εκτός αν η πατρίδα σου λέγε να τρέξεις πιο γρήγορα, να αφήσεις πίσω τα ρούχα σου, να συρθείς στην έρημο, να κολυμπήσεις ωκεανούς, να πνιγείς, να σωθείς, να πεινάσεις, να εκλιπαρίσεις, να ξεχάσεις την υπερηφάνεια. Η επιβίωσή σου είναι πιο σημαντική. Κανένας δεν αφήνει την πατρίδα, εκτός αν η πατρίδα είναι μια ιδρωμένη φωνή στα αυτί σου που λέει «Φύγε, τρέξε μακριά μου τώρα, δεν ξέρω τι έχω γίνει, αλλά ξέρω ότι οπουδήποτε αλλού θα είσαι πιο ασφαλής από ό,τι εδώ». Εμείς, οι μαθητές του Σίγματα Αφένα, του 8ου Δημοτικού Σχολείου Χαϊδαρίου, συμμετέχουμε σε ένα σπουδαίο πρόγραμμα, εμπνεόμενοι από τις αξίες που περιέχει η έννοια ειρήνη. Θα προσπαθήσουμε να σας μεταφέρουμε όλα αυτά που βιώσαμε και αισθανθήκαμε τις τελευταίες ημέρες. Πριν από λίγο καιρό, μπαίνοντας ο δάσκαλός μας στην τάξη, μας είπε ότι μερικά προσφυγόπουλα θα έρθουν στο σχολείο μας να ζωγραφίσουμε μαζί για τον πόλεμο και την ειρήνη. Από την πρώτη στιγμή αναρωτιόμουν πώς θα είναι αυτά τα παιδιά, πώς θα μιλάνε μεταξύ μας, αν θα έχουν ξεπεράσει τον πόλεμο που έζησαν στην πατρίδα τους, αν θα φοβούνται σε μια ξένη χώρα. Περιμένοντας λοιπόν την ημέρα που θα έρχονταν τα προσφυγόπουλα στο σχολείο, κάναμε συζητήσεις στην τάξη και ασχοληθήκαμε αρκετά με τις αξίες της ειρήνης και τα κακά του πολέμου. Ταυτόχρονα στο σπίτι συζητούσαμε τους γονείς μου και αναζητούσα στο διαδίκτυο να μάθω περισσότερα πράγματα για τους πρόσφυγες στη χώρα μας, όπως επίσης και για το πίνακα που θα ζωγραφίζαμε. Πολλά είναι τα συναισθήματα που ένιωσα όλες αυτές τις μέρες. Καταρχήν, ένιωσα στεναχώρια, πίκρα και λύπη για τις καταστροφές που προκαλούν οι πόλεμοι, τους θανάτους, τους τραυματίες, τους πρόσφυγες. Ένιωσα αγανάκτηση και θυμό για τα άδικα θύματα του πολέμου, που είναι τα παιδιά, αυτά που σκοτώνουν στους πολέμους των μεγάλων, χωρίς να φταίνε για τίποτα. Αυτό το διάστημα, η αγάπη μου για τα παιδιά όλου του κόσμου έγινε πιο δυνατή. Είμαστε πολίτες του ίδιου κόσμου. Κάνουμε παρόμοια όνειρα για τη ζωή μας. Τα παιδιά ενωμένα είμαστε ελπίδα για ένα ειρηνικό μέλλον χωρίς πολέμους και πρόσφυγες. In the name of Allah. Hi, my name is Verbina and I'm 10 years old. I have 3 sisters and 1 brother. And I come from Afghanistan. I came in Greece some time ago and I have already known a lot of
Greek students. Everybody here paints, and this is very nice. I play and paint with my Greek friend all the time. I am very hopeful. I have fun with my friend, and all children here are polite. I live in Greece, and all Greeks are kind. I'd like to go to Greek school very soon. I want to be a sacred police. Love very. In the name of Allah, hi, my name is Fayaz, I'm 13 years old, I'm from Afghanistan. My family came to Greece because of a war in Afghanistan. My family believes that Greece is a good country with nice people. I would also like to state the fact that I have not studied a lot. I have only attended the 5th grade of primary school in Afghanistan. I would also like to say that I felt great with my new Greek friends. We point together and I like this activity very much. That's all for now. Love, Fayaz. Σκέψεις και τι υπέροχα λόγια. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Great work, children. Thank you very much. Και καλούμε στο βήμα τον κύριο Σπύρο Μερκούρη, εμπνευστή της ιδέας, της δημιουργίας, της δικής μας που έφυγα. Έναν άνθρωπο που το όραμά του και οι ιδέες του για τον πολιτισμό είναι αστήρευτες. Δεν γυρίζουμε στο παρελθόν, αντλούμε από το παρελθόν. Μαθαίνουμε από το παρελθόν, για να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε το παρόν και το μέλλον μας λέει. Είναι τύχη να συναναστρέφεσαι και να επικοινωνείς με έναν τέτοιο άνθρωπο. Πηγή γνώσης και παράδειγμα προς μίμηση. Δεν είσαι ποτέ πολύ μεγάλος για να βάλεις ένα ακόμα στόχο ή να ονειρευτείς ένα καινούριο όνειρο. Το μόνο που χρειάζεται είναι να αντιμετωπίσουμε τη ζωή ως ένα διαρκές ταξίδι. Σπύρο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Ελένη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά ευχαρίστησες όλο τον κόσμο. Και μάλιστα με πάρα πολύ ωραία λόγια. Το μόνο που με ευχαρίστησε είναι εσένα. Δούλεψες τρομακτικά για την υλοποίηση αυτής της σειράς. Σε συγχαίρω για την αεκίνητη δραστηριότητά σου. Εξοχότατε πρόεδρο της ελληνικής δημοκρατίας, με την σημερινή παρουσίαση εκφράζεται και τονίζεται τη δύναμη του ελληνικού πολιτισμού. Ο πλούτος της Ελλάδος είναι ο πολιτισμός της. Η δύναμη του πολιτισμού είναι η διάρκεια του και η παραγωγικότητά του. Γιατί? Γιατί ο ελληνικός πολιτισμός είναι ανθρωποκεντρικός. Μοιάζεται για τον άνθρωπο. Είναι μια στιγμή μεγάλης συγκίνησης, διότι με αφορμή
αυτή την τρομακτική κατάσταση που περνούν οι πρόσφυγες. Είμαστε εδώ για να δείξουμε το έργο των παιδιών. Το 1937, κατά τη διάρκεια του Ισπανικού εμφυλίου πολέμου, οι Γερμανοί βομβάρδισαν την κομμόπολη Κουέρντικα. Την έκαναν στάχτη. Ο Παύλο Πικάσο ήταν δυστυχώς ένας γίγας της τέχνης, ένας γίγας της ζωγραφικής και της ellipτικής, αλλά και ένας γίγας του στοχασμού. Μπορούσε με το πινέλο του να ζωγραφίσει οτιδήποτε στο καμβά. Προπαντός τα καλλιτεχνικά και πολιτικά συναισθήματά του. Ζωγράφισε την καταστροφή της Κουέρντικα και από τότε η Κουέρντικα έγινε το σύμβολο της φρίκης του πολέμου. 15 Ελληνόπουλα και 15 Προστιόπουλα ζωγράφησαν μαζί με φαντασία και αγάπη και εμπιστοσύνη. Πολύ μεγάλη σημασία η εμπιστοσύνη, ιδιαίτερα αυτή τη στιγμή που περνάμε παγκόσμια. Δεν υπάρχει. Όλοι υποπτεύονται ο ένας τον άλλο. Τα παιδιά λοιπόν έρχονται να μας δείξουν το πρώτο παράδειγμα, ότι μπορούν να δουλέψουν αρμονικά μαζί για ένα στόχο που αγαπάνε, θέλουν και στέλνουν ένα παγκόσμιο μήνυμα. Ναι, είναι παγκόσμιο. Αυτή η βραδιά είναι ένα παγκόσμιο μήνυμα για την ειρήνη, για την εμπιστοσύνη, για την αλληλεγγύη, για τον πολιτισμό. Σήμερα γίνεται μια τρομακτική δυσκολία και προβληματισμός για τους ανθρώπους που αναγκάστηκαν να φύγουν από τα σπίτια τους και από την πατρίδα τους και αναγκάστηκαν να φύγουν διότι ήταν αδύνατο να ζήσουν εκεί. Ήρθανε εδώ, πήγανε για να έρθουν εδώ. Πρώτα πήγανε σε φουσκωτές βάρκες, ο ένας στριμωγμένος με τον άλλο. Στο τέλος το αδιαχώρητο κολλήσανε και έμειναν ακίνητοι ώρες. Είχαν σφίχτα αγκαλιασμένα τα παιδιά τους. Με τρομαγμένα μάτια κοίταζαν τον ορίζοντα. Φοβόντουσαν την παγωμένη θάλασσα. Φοβόντουσαν μην πνιγούν. Πολλές φορές δεν έβλεπαν τίποτα, διότι το πυκνό σκοτάδι της νύχτας δεν άφηνε να δουν τίποτα. Προχωρούσαν λοιπόν και όταν έφτασαν εδώ, όσοι έφτασαν εδώ, γιατί πολλοί από αυτούς χάθηκαν πραγματικά, βρέθηκαν σε ένα τρομερό κικαιώνα. Δεν ήξεραν πού να κάτσουν, πού να πάνε, τι να κάνουν, πώς θα πάνε στην Ευρώπη. Όλα αυτά δεν μπορούμε να μην τα βλέπουμε. Δεν μπορούμε να μην ζούμε μια εποχή η οποία αυτή τη στιγμή με τους πολέμους έχει καταντήσει και με τα συμφέροντα, πρέπει να πω, έχει καταντήσει να ζούμε χωρίς ανθρωπιά, να ζούμε
μέσα σε ένα περιβάλλον που επικρατούν οι αριθμητικές εξισώσεις για το πώς θα ζουν οι άνθρωποι. Η Ελλάδα δοκιμάζεται αυτή τη στιγμή. Δεν αντιμετωπίζεται σαν ένα μέρος σωστό, όταν ακόμα είναι η χιτίδα του δυτικού ευρωπαϊκού πολιτισμού. Κοιτάξτε, η εμπιστοσύνη παίζει μεγάλο ρόλο και η εμπιστοσύνη δημιουργεί μια επικοινωνία, δημιουργεί μια κατανόηση, δημιουργεί μια συνεννόηση, δημιουργεί ένα αποτέλεσμα. Και το έργο αυτού του αποτελέσματος είναι ο πίνακας που θα δείτε αυτή τη στιγμή ζωγραφισμένα από 15 Ελληνόπουλα και 25 προσφυγόπουλα. Η πεμπτουσία βέβαια όλης αυτής της ιστορίας είναι η ανάγκη ενός επικοδομητικού διαλόγου μεταξύ λαών και πολιτισμών. Δεν αντιμετωπίζεται διαφορετικά και αυτό προσπαθούμε να το κάνουμε. Όπως προσπαθούμε να κάνουμε και άλλες εκδηλώσεις πάρα πολύ σημαντικές, ιδιαίτερα για την Ελλάδα. Θέλουμε να κάνουμε ένα πρόγραμμα για την Ιερά Οδό. Θέλουμε να δείξουμε πως δύο τεράστιες πολιτιστικές, πνευματικές πόλεις, όπως ήταν η Ελευσίνα και η Αθήνα, συνδεόντουσαν μεταξύ τους. Η Ιερά Οδός είναι η αρχαιότερη λεωφόρος του δυτικοευρωπαϊκού κόσμου. Λοιπόν, κάνουμε ένα πρόγραμμα που σε πολύ γρήγορο διάστημα πρόκειται να το ανακοινώσουμε, φυσικά με τη συνεργασία των Δήμων που βρίσκονται επί της Ιεράς Οδού, όπως το Εγάλιο που μαθαίνω που είναι εδώ, όπως η Αγία Βαρβάρα που μαθαίνω ότι είναι εδώ. Είναι παράγοντες που θα ανοίξουν τον δρόμο για να δούμε τι κρύβεται κάτω από την Ιερά Οδό αυτή τη στιγμή, γιατί είναι σκεπασμένη. Τι μνημεία, τι πολιτικές διάφορες, τι περιόδους, αλλά για πρώτη φορά θα δείξουμε και τι υπάρχει σήμερα. Δηλαδή το σύγχρονο, πώς δουλεύει και πώς μπορεί να δουλέψει ακόμα καλύτερα για να δείξει για μια άλλη φορά τον πολιτισμό της Ελλάδας. Ευχαριστώ πολύ. Μιας μάνας η ελπίδα, άλλη νερό πηγής, κι άλλη χωρίς πατρίδα, άλλη φτωχή και μυστική, άλλη ψέμα κι άλλη αλήθεια, άλλη μαύρη, άλλη λευκή, όλα ίδια όμως τα παραμύθια. Άλλα παιδιά κλαίγουν, τραγουδούν και χορεύουν, άλλα λευτεριά ζητούν κι από μικρά δουλεύουν, κάποια κοιτούν τον ουρανό, κάποια μπροστά σ' οθόνη, κάποια παίζουν στο βουνό και κάποια σε μπαλκόνι.
Κοίτα και πες μου αν μπορείς, ποιο είναι τάχα τυχερό, τι θες να βρεις για να χαρείς, γιατί είναι τόσο φοβερό. Τίποτα μην τους ακούς, η γη αυτή είναι για όλους, δεν έχει κάποιους εκλεκτούς, ούτε και πρώτους χρόνους. Κοίτα όμως η ζωή, σαν μαγικό, σε τούτη καθαριά σου την καιρή. Κοίτε απ' το καπούκι, φωνάξτε όλοι δυνατά. Άγρια παιδιά και ήμερα δεν θα μας βρουνε χωριστά. Κάνουμε αρχή από σήμερα. Κοίτα όμορφα η ζωή, να θέλει να εμφανιστεί. Δεν κρατιέται άλλο, γι' αυτό και οι μαθητές μας τώρα έφτασε η ώρα για να κάνουμε τα αποκαλυπτήρια. Θέλετε να πάρετε τις θέσεις σας? Για να πάνε τα παιδιά μας. Το έχουν προετοιμάσει όλο με πολύ αγάπη και πολύ μεράκι στην κάθε λεπτομέρεια. Πιστεύω ότι είναι ένα καλλιτέχνημα, είναι ένα αριστούργημα, είναι η ψυχή των παιδιών, είναι η καρδιά των παιδιών και αυτό είναι που περισσότερο θέλει το χειροκρότημα, γιατί δουλέψανε παρέα, δουλέψανε αλληλέγγυα, δουλέψανε, ενώσαν τις καρδιές και την ψυχή τους και αυτό είναι το σπουδαιότερο. Το μήνυμα που στέλνει το έργο των μαθητών είναι ότι σήμερα είναι αναγκαίο, όσο ποτέ άλλοτε, ο καθένας να αποβάλει τους προσωπικούς του φόβους και δισταγμούς και να αντιληφθεί πως μόνο αν αγωνιστούμε ομαδικά θα μπορέσουμε να νικήσουμε και να φέρουμε την αλλαγή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ παιδιά, είναι καταπληκτική η δουλειά σας. Στο σημείο αυτό θέλουμε να ευχαριστήσουμε την αυτού εξοχότητα, τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Προκόπιο Παυλόπουλο, για την παρουσία του στη σημερινή εκδήλωση, ο οποίος πρέπει να αποχωρήσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκονται σήμερα μαζί μας. Η εκδήλωση θα συνεχιστεί με την αποχώρηση του Προέδρου.
Ποιότητα. Σεβασμός. Οι φωνές τους φτάσανε ψηλά, φτάσανε εκεί που πρέπει. Μπήκαν στις καρδιές σας. Αυτό θέλαμε, το πετύχαμε, γιατί αυτά τα παιδιά είναι το μέλλον και είναι όλα τα μηνύματα που μας δίνουν. Καλούμε σε αυτό το σημείο το σχολικό σύμβουλο της περιφέρειας μας, κύριο Ιγνάτιο Καράμινα, να μας ένα χαιρετισμό για όλη αυτή την προσπάθεια. Κύριε Υπουργέ Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων, κυρία Περιφερειάρχη, κύριε Περιφερειακέ Διευθυντή Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητά μας παιδιά, είμαστε σήμερα όλοι εδώ σε αυτή τη ζεστή και γεμάτη ευαισθησία και ελπίδα εκδήλωση για να υποδεχθούμε μαθητές και μαθήτριες από σχολεία της πόλης μας και προσφυγόπουλα από το κέντρο φιλοξενίας του Σκαραμαγκά, για να θαυμάσουμε τις εικαστικές τους δημιουργίες όπως και άλλων μαθητών σχολείων της διεύθυνσής μας και να απολαύσουμε τις γλυκές και αισιόδοξες φωνούλες τους. Για να τιμήσουμε με την παρουσία μας το μήνυμα ελπίδας και αλληλεγγύης που αναδεικνύουν αυτές οι κοινές δράσεις των μαθητών μας, Ελληνόπουλων και Προσφυγόπουλων. Είμαστε εδώ για να εκφράσουμε τη συμπαράσταση και την αγάπη μας σε παιδιά κατατρεγμένα, παιδιά κυνηγημένα, παιδιά που έχουν το δικαίωμα στη ζωή και στην εκπαίδευση. Είμαστε εδώ για να αναστοχαστούμε όλοι μας για άλλη μια φορά ότι δεν γεννιέται κανείς πρόσφυγας, αλλά γίνεται πρόσφυγας όπως μας έχει διδάξει και η δική μας ιστορία. Ως σχολικός σύμβουλος στα δημοτικά σχολεία του Παϊδαρίου είμαι υπερήφανος για τους εκπαιδευτικούς, τους μαθητές και τους γονείς τους, αλλά και για τη δημοτική μας αρχή, που όλοι μαζί, ενωμένοι, δείξαμε στην πράξη την αλληλεγγύη και τη συμπαράστασή μας στην έλευση των προσφυγόπουλων 2 μέρες πριν στα 2 δημοτικά σχολεία της πόλης μας. Αγαπητά μας παιδιά, αγαπητά μας προσφυγόπουλα, όλοι μας, εκπαιδευτικοί, μαθητές και γονείς, σας υποδεχόμαστε με χαρά και σας υποσχόμαστε ότι θα έχουμε ανοιχτή την αγκαλιά μας, ανοιχτές τις πόρτες των σχολείων μας, για να μπορείτε κι εσείς, όπως όλα τα παιδιά του κόσμου, να έρχεστε στο σχολείο, για να μπορείτε κι εσείς να μετράτε τα άστρα, όπως ο Μέλιος, το κυνηγημένο προσφυγόπουλο, στο λογοτεχνικό αριστούργημα του Μενέλαου Λουντέμι, που πάλεψε, τα κατάφερε και πρόκοψε. Έτσι κι εσείς, να μπορείτε να ονειρεύεστε και να ελπίζετε για ένα καλύτερο αύριο. Είτε μείνετε στην πατρίδα μας, είτε σας δοθεί η δυνατότητα να ταξιδέψετε για άλλους τόπους και προορισμούς. Ευχαριστώ. Μόνο εγώ το βλέπω τόσο ωραίο και το καμαρώνω. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτά τα χρώματα δεν σας φτιάχνουν διάθεση. Αυτή τη στιγμή θα παρουσιαστεί ένα ντοκιμαντέρ. Μέσα είναι το 48ωρο ενός παιδιού μέσα στο κέντρο φιλοξενίας προσφύγων Σκαραμαγκά. Είναι με τα μάτια των παιδιών. Είναι ακριβώς η καταγραφή που έχουν κάνει τα παιδιά από την ώρα έτσι μέσα από την καθημερινότητά τους και κλείνοντας είναι μέσα στις πρόβες που έχουν κάνει με τα δικά μας παιδιά. Ας το απολαύσουμε.
μέσα στο κέντρο φιλοξενίας και να διδάξουμε με αυτά τα παιδιά, να κάνουμε τις πρόβες για τη σημερινή εκδήλωση, είναι το πιο αξέχαστο μάθημα, τουλάχιστον εγώ, που θα μου μείνει στην εκπαιδευτική μου καριέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you very much, teachers, for all your helpful. Thank you for everything. Ας συνεχίσουμε τώρα με τα παιδιά μας, τα οποία θα τραγουδήσουν, θα σας πούνε τα δύο τελευταία μας τραγούδια. Η κυρία Κουδούνη θα μας συντονίσει, τα παιδιά του 3ου Δημοτικού Σχολείου.
Πολλά μπράβο στα παιδιά μας, νομίζω αξίζουν. Η σημερινή βραδιά είναι πραγματικά αφιέρωμα στις καρδιές των παιδιών μας. Να πω λίγο για την Guernica, γιατί δεν αναφέρθηκε, ότι μπαίνει στο δίκτυο του Kids Guernica, το οποίο θα ταξιδεύσει και θα φτάσει μέχρι την Ιαπωνία, το οποίο είναι ένα ολόκληρο δίκτυο, παγκόσμιο δίκτυο η Kids Guernica, και μπαίνει και ο πίνακας αυτών των παιδιών, των δικών μας παιδιών. Έτσι είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι που εντάσσεται μέσα στο δίκτυο. Πριν κλείσουμε και πριν καλέσουμε τον Υπουργό Παιδείας που μας κάνει τιμή σήμερα να είναι εδώ πέρα μαζί μας, τον κύριο Γαβρόπουλο, για να μας κλείσει την εκδήλωση, να ευχαριστήσουμε θερμά την κυρία Δούρου, την Περιφερειάρχη Αττικής που βρίσκεται μαζί μας, τον Πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, τον κύριο Σκηνά, τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Τζόκα, τον πατέρα Γεώργιο Φραγιαδάκη, ο οποίος ήταν και καθηγητής μου και τον αγαπώ ιδιαίτερα, τους δημάρχους Εγάλεο, τον κύριο Πίλβα, Αγίας Βαρβάρας, τον κύριο Καπλάνη, τον Περιφερειακό Διευθυντή Εκπαίδευσης Αττικής, τον κύριο Λόντο, τον πρώην Υπουργό, τον κύριο Ζαΐμι Ανδρέα, που μας τιμά σήμερα με την παρουσία του, την Πρόεδρο του Σπιτιού του Ηθοποιού, την κυρία Φόνσου, τους βουλευτές, την βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, την κυρία Καφαντάρη, τη βουλευτή της Ένωσης Κεντρό, την κυρία Μεγαλοοικονόμου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Γαβρόπουλου, θέλουμε να μας απευθύνετε και να κλείσετε την εκδήλωσή μας. Γεια σας. Δεν ήμουν ετοιμασμένος να μιλήσω σήμερα. Με παρακάλεσε η κυρία Άνια να πω δύο λόγια στο κλείσιμο αυτής της συγκέντρωσης, οπότε θα μου επιτρέψετε, αν μη τι άλλο, την αμηχανία που έχω. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε πραγματικά ως πολιτεία για την επιμονή σας για τέτοιου είδους εκδηλώσεις.
Ξέρετε, αν περνάμε από ορισμένα περίπτερα ή αν βλέπουμε κάποιους σταθμούς τηλεοπτικούς, όταν ανοίγει ένα σχολείο για τα προσφυγόπουλα, θα νόμιζε κανείς ότι οι μόνοι που υπάρχουν σε αυτή τη χώρα είναι αυτοί που θέλουν να τη δηλητηριάσουν. Αυτοί που εμπνέονται από τα οράματα του φασισμού και δεν θέλουν τα παιδιά μας να είναι συμφιλιωμένα. Όταν όμως πάμε στα σχολεία ή όταν ερχόμαστε σε δήμους σαν το Χαϊδάρι, βλέπουμε την πραγματικότητα. Δεν βλέπουμε μια άλλη πραγματικότητα, βλέπουμε την αληθινή πραγματικότητα. Και η αληθινή πραγματικότητα είναι αυτή εδώ. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν ως πολίτες αυτής της χώρας να κλείνουμε τα αυτιά μας, αλλά και ταυτοχρόνως να έχουμε ένα εξαιρετικά ραγές μέτωπο για να μην απλωθεί αυτό το δηλητήριο του ρατσισμού που το βλέπουμε και σήμερα στην Ευρώπη να έχει πια απειλητικές διαστάσεις. Και θέλω να χαιρετήσω εκείνους τους γονείς και κηδεμόνες που αντιμέτωποι με αυτήν τη νέα κατάσταση που ζει η χώρα μας με τους πρόσφυγες, είχαν τα ερωτηματικά στο κεφάλι τους, είχαν τις αμφιβολίες, είχαν προβληματισμούς και που ξεπέρασαν τον εαυτό τους. Αυτοί οι πολίτες είναι οι πολίτες που δείχνουν το βάθος του πολιτισμού μας, της κουλτούρας μας, γιατί έκαναν ένα δύσκολο βήμα προς τα μπρος και θα μπορούσαν να είχαν εφησυχάσει ή να έχουν άλοθη προκαταλήψεις και ξεπερασμένα πρότυπα. Η πολιτεία τους ευγνωμονεί και πράγματι, κύριε Δήμαρχε, πρέπει να είστε εξαιρετικά ευτυχείς όταν για μια τέτοια εκδήλωση γίνεται το αδιαχώρητο σε αυτήν εδώ την αίθουσα. Θα ήθελα επίσης να πω και κάτι άλλο. Να μιλήσω στους εκπαιδευτικούς και να αναρωτηθούμε όλοι εμείς συμπεριλαμβανομένης και της πολιτείας. Τι κάνει αυτούς τους εκπαιδευτικούς να έχουν αυτό το φοβερό πείσμα, τι κάνει αυτούς τους εκπαιδευτικούς να μην τα βάζουν κάτω, τι κάνει αυτούς τους εκπαιδευτικούς να μπορούν να μπολιάσουν τα παιδιά μας με τις καλύτερες αξίες του πολιτισμού μας. Θέλω να σας πω ότι ήμουν και εγώ και ελπίζω να συνεχίζω 35 χρόνια εκπαιδευτικός. Και όταν αντιμετωπίζω τέτοιες περιπτώσεις θέλω να εκφράσω το σεβασμό μου για την επιμονή τους και ότι δεν το κάνουν ούτε για τα λεφτά που παίρνουν, ούτε για τον μπράβο που θα τους πει κανείς. Το κάνουν γιατί είναι δάσκαλοι και εκπαιδευτικοί. Και η πολιτεία και οι πολίτες αυτής της χώρας πρέπει να τους σεβόμαστε. Με τα αρνητικά τους ενδεχομένως, αλλά και το εννοώ αυτοί μας κρατάνε στο πόδι. Και θέλω να πω κάτι στα παιδιά. Όταν θα μεγαλώσετε ακόμη περισσότερο και μπορεί να φτάσετε και ηλικίες πολύ μεγαλύτερες από τη δικιά μου, θα έχουν γραφτεί πολλά βιβλία για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα τη σημερινή, που εσείς μετά από 30, 40, 50 χρόνια θα τα διαβάζετε. Και θα λένε αυτά τα βιβλία ότι σε αυτήν την Ελλάδα που βγαίνει από μια τρομακτική κρίση, σε μια Ευρώπη αφιλόξενη για τους ξένους, η Ελλάδα κατάφερε κάτι. Και όταν θα τα διαβάζετε αυτά τα βιβλία και θα τα διαβάζετε στα παιδιά σας και στα εγγόνια σας, θα λέτε, και εγώ
ήμουν μέρος αυτής της υπέροχης ιστορίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Υπουργέ. Κλείνοντας, εξέχασα παράληψή μου να ευχαριστήσουμε τους δύο μουσικούς, σύριους μουσικούς από την καταγωγή, που έχουν στηρίξει όλη την προσπάθεια. Και με όλη την καρδιά μου να ευχαριστήσω όλους εσάς που βρίσκετε σήμερα εδώ πέρα και στηρίξατε αυτή την προσπάθεια να ενώσουμε φωνές και καρδιές και να ενώσουμε το δικό μας μήνυμα σήμερα, να το στείλουμε πολύ ψηλά και παντού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας.